Χαίρετε κυρίες και κύριοι, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του RTV. Ανησυχία έχουν προκαλέσει στους γονείς μαθητών δημοτικών σχολείων και νηπιαγωγείων της Σάρτας τα περιστατικά κορονοϊού που επιβεβαιώθηκαν τις τελευταίες μέρες. Για τη λήψη μέτρων, τις αποφάσεις και τα στοιχεία που προκύπτουν θα συζητήσουμε τώρα μέσω Skype με την Διευθύντρια της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Νομού Άρτας, την κυρία Κλεοπάτρα Βασιλείου. Κυρία Βασιλείου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καταρχήν, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που έχετε ως background. Είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά εσείς είστε έτσι κι αλλιώς παιδί της τεχνολογίας. Πάμε όμως στην πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα η οποία βάσει των στοιχείων και των δειγματοληπτικών ελέγχων που έχουν γίνει τις τελευταίες μέρες, έχουμε περιστατικά κορονοϊού και σε νηπιαγωγεία και σε σχολεία. Το θέμα μας δεν είναι να πούμε αν είναι δάσκαλοι, αν είναι νηπιαγωγοί, αν είναι παιδιά. Το θέμα είναι να δούμε πόσα σχολεία έχουν κλείσει μέχρι αυτή τη στιγμή και τι γίνεται με τους γονείς οι οποίοι είναι ανάστατοι, γιατί δεν ξέρουν τι γίνεται. Να σας πω καταρχήν ότι αυτή τη στιγμή στο παλιό νοσοκομείο Άρτας υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος προσπαθεί να κάνει το rapid test. Πάρα πολλοί κόσμος, που σημαίνει ότι οι άνθρωποι έχουν θορυβηθεί με αυτό το θέμα που έχει προκύψει. Ναι. Έχουμε τρία σχολεία στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση που είναι κλειστά λόγω κρουσμάτων. Όμως θα πρέπει, θεωρώ, να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας. Καλά κάνουν οι άνθρωποι και πηγαίνουν για τεστ, αλλά θα πρέπει να υπάρξει κάποιος τρόπος να όλο αυτό το θέμα να δρομολογηθεί προς το καλύτερο. Γιατί θεωρώ πως ταλαιπωρούνται χωρίς λόγο. Υπάρχουν πολλές φήμες και διαδίδονται κάποιες αναλήθειες, θα έλεγα, οι οποίες δεν έχουν να κάνουν με την πραγματικότητα. Ας πούμε, σήμερα ρωτούσαν πολλοί άνθρωποι εάν υπάρχει κρούσμα στο τάδε και στο τάδε σχολείο. Όχι. Ό,τι ανακοινώνεται υπάρχει και στο Υπουργείο Παιδείας, μπορεί να το δει οποιοδήποτε ανά πάσα στιγμή, από τη στιγμή που ανοίξει την ιστοσελίδα του Υπουργείου Παιδείας. Αλλά γνωρίζουμε, είμαστε μια μικρή πόλη και γνωρίζουμε ποια σχολεία είναι κλειστά. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα, αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι έχουν μολυνθεί επειδή έχουν κάποιες σχέσεις με αυτά τα σχολεία. Τώρα, για να κλείσει ένα σχολείο, για να κλείσει ένα τμήμα, αυτό κρίνεται κατόπιν συνεννόησης με τις υγειονομικές αρχές. Δεν μπορεί δηλαδή, τουλάχιστον εξ όσων γνωρίζουμε μέχρι στιγμής, και αν θέλετε μου ανατρέπετε αυτό το οποίο καταθέτω, δεν μπορεί να κλείσει με απόφαση του διευθυντού του σχολείου, της σχολικής μονάδας. Θα πρέπει δηλαδή οι υγειονομικές αρχές να πούνε αν θα κλείσει κάποιο τμήμα, αν θα κλείσει όλο το σχολείο και το καθεξής, έτσι δεν είναι? Υπάρχει μια διαδικασία η οποία ξεκινάει από το ίδιο το σχολείο και καταλήγει στο κλείσιμο του σχολείου. Επανέρχεται πάλι στο σχολείο, εννοώ. Δηλαδή. Αυτή λοιπόν η διαδικασία που ξεκινάει από το σχολείο, θα πρέπει να υπάρξει ένα κρούσμα, mm-hmm. να μιλήσει ο διευθυντής με τον ΕΟΔΗ ή ο υπεύθυνος COVID για τον ΕΟΔΗ. Σωστό. Εφόσον ο ΕΟΔΗ επικαιροποιήσει το κρούσμα ως θετικό, ναι. από εκεί και πέρα αποστέλλεται μια φόρμα εχνηλάτησης στη Διεύθυνση Υγείας Άρτας. Η διευθύντρια βγάζει μια απόφαση, γνωμοδότηση, ναι. για το αν θα κλείσει το σχολείο, στην οποία στηριζόμαστε και βγάζει διεύθυνση πρωτοβάθμια στην απόφαση που κλείνει το σχολείο. Mm-hmm. Αυτά όλα θα πρέπει να γίνουν απολύτως σαφώς όπως τα λέω. Πότε ενημερώνονται οι γονείς? Τι είπατε? Πότε ενημερώνονται οι γονείς? Άμεσα. Το πρώτο Άμεσα. Πράγμα που κάνει ο διευθυντής είναι αν το κρούσμα βρίσκεται στο σχολείο. Και απαιτείται να κλείσει ένα τμήμα ή ναι, και το σχολείο. Ναι, στους γονείς. Mm-hmm. Και τους υπόλοιπους γονείς της τάξης, του τμήματος mm-hmm. αυτού. Ναι. Διότι συνήθως ενημερώνουμε και έρχονται και παίρνουν τα παιδιά. Οι περισσότεροι και την ίδια μέρα, μπορώ να σας πω. Mm-hmm. Από εκεί και μετά μιλάει με τον ΕΟΔΗ. Και από εκεί φυσικά ενημερώνουμε πρώτα απ' όλους εγώ. Αυτό το παραλείπω γιατί γίνεται μια ενημέρωση τηλεφωνική, αλλά από εκεί και πέρα το πρωτόκολλο είναι πολύ συγκεκριμένο. Mm-hmm. Όταν λοιπόν ενημερωθούν οι γονείς και πάρουν τα παιδιά τους, από εκεί και πέρα θα πρέπει να απευθυνθούν στον παιδίατρο, να ξεκινήσουν οι ίδιοι να κάνουν το τεστ, το rapid test, και να συνεχίσει η διαδικασία από το σχολείο για το κρούσμα. Mm-hmm. Ή για τον εκπαιδευτικό. Δεν είναι μόνο μαθητής, είναι και εκπαιδευτικοί οι οποίοι έχουν χαρακτηριστεί ως θετικά κρούσματα. Βεβαίως. Άρα λοιπόν προτείνω ψυχραιμία και όχι παραπληροφόρηση.
Ο καθένας που λέει Ξέρετε κάτι. γιατί, γιατί σας είπα, έχουν απευθυνθεί και εδώ πολλοί γονείς οι οποίοι τηλεφωνούν και λένε για ποιο λόγο δεν ειδοποιήθηκα ή άλλος γονιός μπορεί να πει για την τήρηση των μέτρων στα σχολεία και όλα αυτά. Δεν μιλώ για την Άρτα. Μιλώ ότι μπορεί να παίρνουν από την ευρύτερη περιοχή. Ρωτούν όμως οι άνθρωποι γιατί οι περισσότεροι ίσως δεν έχουν ενημερωθεί σωστά από εκεί που πρέπει να ενημερωθούν. Άρα λοιπόν, ο υπεύθυνος COVID του κάθε σχολείου ή ο διευθυντής της σχολικής μονάδας, όταν υπάρχει κάποιο κρούσμα, ειδοποιεί και ενημερώνει τους γονείς. Τους μαθητές του τμήματος αυτού. Mm-hmm. Υπάρχουν σχολεία που έχουν στείλει mail και στους υπόλοιπους γονείς όμως. Ναι. Να σας πω ότι στην αρχή του έτους, να σας θυμίσω μάλλον, ότι στην αρχή του έτους, με τον κύριο Χαρμπή, τον Ιατρικό Σύλλογο, είχαμε κάνει ενημερώσει στα περισσότερα σχολεία. Όλα τα σχολεία τελικά ενημερώθηκαν, είτε μέσω του Ιατρικού Συλλόγου, είτε μόνο. Όμως, τότε οι γονείς δεν είχαν μεγάλη συμμετοχή. Αυτά έπρεπε να γίνουν το Σεπτέμβριο και όλα τώρα έπρεπε να τα γνωρίζουν. Mm-hmm. Ναι. Το Σεπτέμβριο λοιπόν που είχαμε 40 άτομα σε ένα σχολείο με 300 μαθητές, δεν έχουμε συμμετοχή. Τώρα πια δεν μπορεί όμως να ενημερώνεται κάποιος από το Facebook ή τα κοινωνικά δίκτυα. Αυτό δεν είναι ενημέρωση, αυτό είναι παραπληροφόρηση. Οποιοδήποτε θέλει να ενημερωθεί, η Διεύθυνση Υγείας θα μας δώσει τη Δευτέρα 2 τηλέφωνο όπου μπορούν τα σχολεία να μιλάνε άμεσα, γιατί ο ΕΟΔΗ έχει και ένα θέμα με τα τηλέφωνα. Μπορεί να ξεκινήσουμε από 5 λεπτά και να διαρκέσουμε έως 5 ώρες, ας πούμε. Οπότε θα υπάρχουν 2 τηλέφωνα στην Διεύθυνση Υγείας από Δευτέρα και θα είναι λίγο πιο εύκολο το θέμα αυτό να το διαχειριστούμε και οποιοδήποτε θέλει να κάνει κάποιες πληροφορίες νωρίς και άμεσα. Αυτό κυρία Βασιλείου, για την τήρη... συνεχίστε, συγγνώμη. Όμως, το κάθε σχολείο έχει ενημερωθεί για το τι θα κάνει. Όλοι γνωρίζουν τι ακριβώς θα κάνουν. Έχουμε στείλει από τη Διεύθυνση, πέραν του ότι έρχονται όλες οι εγκύκλοι στα σχολεία, αποστέλλονται δηλαδή μέσω Διεύθυνσης, και εμείς έχουμε επισημάνει σημεία τα οποία προσέχουν και οι διευθυντές και οι υπεύθυνοι COVID, αλλά και όλοι οι εκπαιδευτικοί. Mm-hmm. Ξέρει το σχολείο τι να κάνει. Προτείνω ότι θα πρέπει να είμαστε σε αυτό το θέμα μαζί. Δεν είναι κανένας απέναντι στον άλλον. Διάβαζα προχθές ότι κατηγορηθήκαμε οι φορείς και οι υπηρεσίες ότι είμαστε ενάντια στους γονείς. Όχι, είμαστε μαζί τους. Τόσα χρόνια προσπαθούμε για αυτά τα παιδιά. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Απότερο στόχος ενός δασκάλου από τη στιγμή που παίρνει το παιδί το πρωί είναι να το παραδώσει στο γονέα το μεσημέρι αρτιμελές και έτσι όπως του το έδωσε το πρωί. Mm-hmm. Αυτό είναι το πρώτο μέλημα των εκπαιδευτικών. Πρέπει όμως να κατανοήσετε και την ανησυχία των γονιών από την άλλη πλευρά όταν μαθαίνουν, όταν ενημερώνονται ότι υπάρχει ένα κρούσμα στο σχολείο, ανησυχούν για τα δικά τους παιδιά, γιατί παραπίσω είναι και μία οικογένεια. Ενδεχομένως να υπάρχουν και άτομα που ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες. Το κατανοούμε. Από την άλλη όμως θα πρέπει να συστήσουμε ψυχραιμία. Και αυτό που είπατε, ότι όταν συντρέχουν λόγοι, τότε ενημερώνονται ο κηδεμόνας, ο γονιός του παιδιού, από το σχολείο, από τον υπεύθυνο. Δεν μπορεί να ενημερώνεται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, γιατί άλλα θα του πω εγώ, άλλα θα του πείτε εσείς, άλλα μπορεί να του πει κάποιος άλλος. Θεωρώ πως είμαστε ένας νομός που η εκπαιδευτική κοινότητα στη συμπεριφορά της έχει συνέπεια. Αυτό έχει αποδειχτεί περίτρανα μέχρι τώρα. Εάν υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα περιστατικά που έχουν δημιουργήσει, ας πούμε, κάποια παράπονα σε ορισμένους γονείς, αυτό είναι ένα μεμονωμένο περιστατικό, έτσι ακριβώς όπως το λέω. Σε αυτό το θέμα του κορονοϊού είμαστε όλοι ευαισθητοποιημένοι. Υπάρχει όμως ένα πρωτόκολλο που θα πρέπει να ακολουθήσουμε. Όταν ο ΕΟΔΗ λέει ότι αυτό το τμήμα δεν κλείνει, γιατί από τη στιγμή που τελευταία φορά ήταν στο σχολείο, έχουν μεσολαβήσει 48 ώρες, δεν από κλείνει. Από τη διάγνωση λέτε. Ναι, έχει μεσολαβήσει ένα 48ωρο, ναι, τότε δεν κλείνει το σχολείο. Μιλάμε για, αληθινό περιστατικό, για να τα λέμε τα πράγματα έτσι όπως είναι. Στην Άρτα, ναι, για σχολείο της Άρτας, για το οποίο βεβαίως και υπήρξαν και αντιδράσεις και έγινε και λόγος πολλής. Εσείς λέτε ότι είχε μεσολαβήσει ένα διάστημα 48 ώρων. Δεν το λέω εγώ. Ναι, ναι, ναι. Ο διευθυντής μίλησε με τον ΕΟΔΗ. Σωστά, ο ΕΟΔΗ σωστά, σωστά. Αποφάνθηκε. Ναι. Ο διευθυντής συνέχισε, τήρησε τη διαδικασία όλη, έστειλε τη φόρμα ειχνηλάτησης. Το θέμα λοιπόν δεν κατέληξε στο να κλείσει το σχολείο. Δεν θα γράψει κάποιος ψέματα για αυτό το πράγμα. Έτσι, σε καμία περίπτωση. Θα πρέπει να λαμβάνουμε τις αποφάσεις του ΕΟΔΗ, είτε μας αρέσουν είτε όχι, ως δεδομένες. Mm-hmm.
Και κάτι τελευταίο, όσον αφορά την τήρηση των μέτρων. Την τήρηση των μέτρων και κυρίως με τα παιδάκια, στα διαλύματα, με τις μάσκες. Βέβαια, το ρωτώ αυτό γιατί σας είπα και σε μας φτάνουν ερωτήματα από γονείς, οι οποίοι περισσότερο ανησυχούν και θα πρέπει ίσως να τους καθησυχάσουμε και να μιλήσουμε για τα μέτρα. Δηλαδή, κάποιοι ρωτήσαν και για απολυμάνσεις. Βεβαίως και δεν γίνονται οι απολυμάνσεις όταν υπάρχουν κρούσματα σε σχολεία. Χωρίς λόγο απολύμανση, όχι, δεν γίνεται. Δεν προβλέπεται κάτι τέτοιο. Μιλάω για κρούσμα. Ναι, όταν όμως έχουμε κρούσμα, ακόμα αυτό και είπα. Αν δεν κλείνει το σχολείο, η απολύμανση γίνεται. Έγινε ναι. Στις περιπτώσεις αυτές. Mm-hmm. Θα έλεγα ότι σε αυτή τη δυσκολία που ζούμε, την πανδημία, η οποία μας επιφυλάσσει πολλές εκπλήξεις, φαντάζομαι ακόμα, θα πρέπει να διατηρήσουμε μια ψυχραιμία, να είμαστε στο ίδιο στρατόπεδο, να συνεργαζόμαστε πάνω απ' όλα. Θα πρέπει το σχολείο και η οικογένεια να συνεργαστεί για να μπορέσουμε τα θέματα αυτά να τα λύνουμε έτσι ακριβώς όπως πρέπει. Δεν θα πρέπει να λαμβάνονται αποφάσεις εν θερμό. Και σε καμία περίπτωση αυτά τα πράγματα δεν θα πρέπει να γίνονται, να διωγγώνονται με τέτοιο τρόπο. Βεβαίως. Η παραπληροφόρηση είναι ένας πάρα πολύ κακός σύμβουλος. Κυρία Βασιλείου, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα. Να σας ευχηθώ καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό απόγευμα.